αλήθεια τώρα, αλήθεια, έλα. Ρε, και φέρει το κομμωδίλο. Όχι. Θα σε ξαναβαρέσω. Πού? Εκεί. Όχι. Ρε, έλα, ρε, παρακαλώ, αλήθεια, σε παρακαλώ. Έλα, όχι, έλα. Έλα, ρε. Ρε, αλήθεια, ρε, σε παρακαλώ, έλα. Καλό κάνεις βίντεο τόση ώρα, πώς να βγάζεις βίντεο. Όχι. Να το δω. Γιατί δεν το δω. Έλα, αλήθεια τώρα, έλα. Τι? Σε παρακαλώ, δεν μπορώ τώρα να σε τρέχω. Έλα, αλήθεια. Τι είναι, ποιο είναι το πρόβλημα? Έλα. Μα να σου βγάλω μία.